Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή ο Ηλίας Χρήστου, είναι δικηγόρος, διετέλεσε ποινικός ανακριτής της ΑΔΙΠΑ για αρκετά χρόνια. Σωστά, κύριε Χρήστου, καλημέρα. Καλημέρα στους ακροατές σας. Ναι. Και έχετε ασχοληθεί και με δύσκολα θέματα, έτσι, με δύσκολα παράπονα. Έχω ασχοληθεί, ναι. Έτυχε να ασχοληθώ και με δύσκολα παράπονα. Ναι. Λοιπόν, θα μας πείτε πώς λειτουργεί η ανεξάρτητη αυτή αρχή διερεύνησης ισχυρισμών και παραπώνων κατά της αστυνομίας. Ναι. Πόσο ανεξάρτητη είναι, πώς γίνεται η διερεύνηση των περιστατικών. Να σας πω. Η αρχή καθιδρύθηκε με έναν νόμο του 2006 κατόπιν παροτρήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθότι όλα τα κράτη-μέλη πρέπει να διαθέτουν μια τέτοια αρχή, ούτως ώστε να μπορεί να ελέγχεται, θα έλεγα, ή θα περιορίζεται η εξουσία που ασκεί ένας οργανισμός όπως είναι η αστυνομία. Έτσι, η αρχή αυτή εξυπηρετεί ένα πολύ πολύ σημαντικό σκοπό. Διότι αν δεν έχουμε αρκετόν έλεγχο στην αστυνομία για το πώς λειτουργεί, αν λειτουργεί σωστά, θεμιτά, όχι, στα πλαίσια του νόμου, ναι. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Λοιπόν, η αρχή πώς λειτουργεί, ο κάθε πολίτης ο οποίος θεωρεί ότι παραβιάστηκαν τα δικαιώματα του σε μια διαδικασία που διεκπεραιώνει η αστυνομία εναντίον του ή όταν καταγγέλνει κάποιον άλλον, μπορεί να απευθυνθεί στην αρχή αυτή, ναι. Και η αρχή αυτή να διορίσει κάποιον ανακριτή να εξετάσει το παράπονο του πολίτη. Ωραία. Μπορεί και αστυνομικός να κάνει παράπονο στην αρχή αυτή? Όχι. Ναι. Είχαμε όμως στο παρελθόν, δεν είχαμε αστυνομικούς να κάνουν παράπονο στην αρχή? Δεν το γνωρίζω. Αν έχει γίνει, δεν είναι στα πλαίσια από τον νόμο και από όσο αντιλαμβάνομαι εγώ, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ναι. Είναι αρχή, ανεξάρτητη αρχή διερεύνησης παραπώνων κατά της αστυνομίας. Ναι. Τώρα, ποιοι διερευνούν αυτά τα παράπονα? Κοιτάξτε, παλαιότερα αυτοί που διερευνούσαν ήταν αφιπηρετούντες αστυνομικοί. Ναι. Για τους συναδέλφους τους αστυνομικούς. Ναι. Ήρθε η Ευρωπαϊκή Ένωση και είπε, κοιτάξτε να δείτε, δεν ανταποκρίνεται πολύ αυτό στο στοιχείο της ανεξαρτησίας, το οποίο πρέπει να έχει η αρχή, της διαφάνειας. Ναι. Όταν αυτός που ερευνά ήταν πρώην αστυνομικός. Άρα λοιπόν, επιάρθηκε μια απόφαση, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, πέραν το 16-17 και αποφασίστηκε ότι θα πρέπει να διοριστούν νομομαθείς οι οποίοι δεν είναι αστυνομικοί και απευθύνθηκαν σε δικηγόρους, ιδιώτες όμως. Ναι. Δηλαδή όπως εγώ που έχω το δικό μου γραφείο και μέσα στις άλλες δουλειές τις οποίες διεκπεραιώνω και αυτές τις υποθέσεις. Διεκπεραιώνα, τώρα όχι. Ναι. Λοιπόν, άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει? Πολλές φορές μπορεί κάποιος να μην έχει την τριβή την οποία πρέπει. Θεωρώ ότι αυτοί οι οποίοι θα ασχοληθούν θα πρέπει να είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει τα διαπιστευτήριά τους, ναι. Στο ποινικό δίκαιο. Να έχουν δικάσει δηλαδή 2-3 υποθέσεις από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν παρισφρίουν και συμφέροντα σε τις περιπτώσεις? Αντιλαμβάνομαι, δεν είναι μόνο αυτό. Ας πούμε, να σας πω κάτι πιο απλό, να μην πάμε στα πολύ σύστατα. Εγώ έχω 100 πελάτες. Ο ένας πελάτης μου αφήνει 100.000 το χρόνο, ο άλλος πελάτης μου αφήνει 5. Ποιος θα τρέξω περισσότερο? Ναι. Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Ναι. Άρα λοιπόν, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα της αρχής. Προσέξτε, διότι για να λέμε και του στραβού το δίκαιο, έχει γίνει μεγάλων έργων υπό τον Ανδρέα τον Πασχαλίδη, τον πρόεδρο της αρχής. Έχει γίνει έργο, όταν λέτε έργο εννοείται έχουν βγει πορίσματα, έτσι? Έχουν βγει πορίσματα. Τα οποία πού καταλήγουν αυτά τα πορίσματα, κύριε? Να τα πούμε με τη σειρά. Ναι. Λέγαμε για τους δικηγόρους ότι ο δικηγόρος μπορεί να ασχοληθεί με μια υπόθεση, να αναλάβει, αλλά δεν σημαίνει ότι έχει και τα εχέγγυα, τα απαραίτητα. Περάσαν όλοι μια εκπαίδευση, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Ναι. Κατά την ταπεινή μου γνώμη. Θα πρέπει να γνωρίζει και από το ποινικό δίκαιο. Δεύτερον,
επειδή δεν έχει η αρχή τον budget που πρέπει, τα λεφτά που πρέπει, δεν μπορεί να προσλάβει μόνη της. Δεν γίνεται να πορεύεται η αρχή αυτή προσλαμβάνοντας υπηρεσίες από τον κάθε δικηγόρο. Πρέπει να έχει μόνιμη στελέχωση, την οποία δεν έχει, με εκπαίδευση και με κατάλληλα μέσα. Και να δημιουργείται και η πείρα, η εμπειρία, έτσι ώστε να ξέρουν να χειρίζονται τις υποθέσεις αυτές. Όχι μόνο αυτό, το πιο σημαντικό, το οποίο εμένα με απασχόλησε και με απασχολεί, είναι το εξής απλό. Εγώ όταν διερευνώ μία υπόθεση εναντίον αστυνομικών, δεν έχω κάποια προστασία. Ανά πάσα στιγμή το κάθε αστυνομικό μπορεί να διερευνήσει την υπόθεση εναντίον μου. Ναι. Να με κατηγορήσει και να με πάρει δικαστήριο. Ενώ για να κατηγορηθεί αστυνομικός πρέπει να πάει στο Γενικό Εισαγγελέα να δώσει την άδεια του Γενικού Εισαγγελέα. Ενώ εναντίον του ανακριτή, ο οποίος διερευνά, δεν έχει καμία προστασία. Ζήτησα πολλές φορές να ακουστεί το ζήτημα αυτό. Ναι. Να θεσμοθετηθεί, να νομοθετηθεί, αν θέλετε, ότι και οι ανακριτές πρέπει να έχουν κάποια προστασία. Δεν γίνεται ενώ έχεις ανοιχτή έρευνα να μπορούν να διερευνήσουν οποιοσδήποτε θέλει αδίκημα εναντίον σου χωρίς την άδεια του Γενικού Εισαγγελέα. Ναι. Πώς διασφαλίζει αυτή την ακεραιότητα της έρευνας? Το ένα είναι αυτό. Το άλλο, ποιες εξουσίες έχει αυτή η ανεξάρτητη αρχή? Καταλήγει σε ένα πόρισμα. Μετά τι γίνεται? Ωραίο το ερώτημα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο μπορώ να πω ότι έχω εντοπίσει. Εάν από την εισήγηση του ανακριτή ή από την εισήγηση της αρχής φαίνεται ότι διαπράχθηκαν κάποια ποινικά δικήματα, για να ασκηθεί ποινική δίωξη εναντίον αστυνομικού πρέπει να πάει στο Γενικό Εισαγγελέα και ο ίδιος να συμφωνεί, δεν συμφωνεί, να δοθούν οδηγίες αναλόγως. Ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι ο φορολογούμενος πολίτης έχει πληρώσει δεκάδες χιλιάδες ευρώ σε ανεξάρτητα πορίσματα, τα οποία οδηγήθηκαν στον κάλαθο των ακρίτων, διότι δεν συμφωνεί ο Γενικός Εισαγγελέας. Ναι. Συνήθως δεν συμφωνεί ο Γενικός Εισαγγελέας. Τι να σας πω, δεν γνωρίζω αν συνήθως συμφωνεί ή συνήθως δεν συμφωνεί. Ξέρω ότι σε αρκετά δεν συμφώνησε. Ναι. Τότε γιατί κάνουμε την έρευνα? Για να σιωπήσουν οι πολίτες βασικά. Ο εκάστοτε Γενικός Εισαγγελέας. Κοιτάξτε, έχουμε το γνώρισμα της πολύ σύντομης λύσης στην Κύπρο. Ναι. Πολύ εύκολα ξεχνάμε. Φωνάζουμε 1-2. Μετά καταλαγιάζει το ζήτημα. Μα γιατί αυτή είναι η συνταγή τώρα. Η ανεξάρτητη αρχή να τα εξετάσει. Ναι. Να τα λέμε σωστά. Η συνταγή αυτή είναι από ανέκαθεν. Ναι. Από τα πραξικοπήματα, εισβολές, χρηματιστήρια, μαρί και πάει. Είναι μια συνταγή η οποία είναι διαχρονική. Διαχρονική. Δεν μπορεί να πει κανένα το αντίθετο. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι, και να σας πω και το παράλογο, δηλαδή να έλεγα ότι δεν υπάρχουν παραδείγματα τέτοια στην νομοθεσία μας, να πω δεν υπάρχουν, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Εδώ ο νόμος περί κτηματομεσιτών προβλέπει ότι οι κτηματομεσίτες ήδη μπορεί να διεξάγουν έρευνα, να κάνουν ανακριτική διαδικασία και να οδηγήσουν άτομα στα δικαστήρια. Οι κτηματομεσίτες. Οι κτηματομεσίτες, ναι, διότι αν εσείς τώρα ποστάρετε ή μια φίλη σας, ξέρεις κυρία Ελιάδη, επειδή είστε με αυτόν τον κόσμο, βάλε μου μια διαφήμιση ενός ακινήτου. Ναι. Και δουν ότι δεν είσαστε εγγεγραμμένοι στο μητρό των κτηματομεσίτων, μπορούν να σας οδηγήσουν στο δικαστήριο οι ίδιοι κτηματομεσίτες, στο ποινικό δικαστήριο. Αλλά όχι οι ανεξάρτητες αρχές μας. Ούτε κατά της διαφθοράς, ούτε κατά της αστυνομίας. Που διερευνά τόσα σοβαρά ζητήματα, να μην μπορεί να πράξει αυτό το πράγμα. Και να μπορούν οι δήμοι, οι κτηματομεσίτες, οι ιδιώτες, οι πολίτες, δηλαδή της κυρία Ηλιάδη, αν δώσει κάποιος μία επιταγή η οποία μετά δεν έχει αντίκριση, μια κάλυψη όπως λέμε, μπορείτε να το οδηγήσετε στο ποινικό δικαστήριο. Ναι. Η ανεξάρτητη αρχή όμως δεν έχει αυτό το δίκαιο. Ναι. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο, δύο ερωτήματα που τα έβαλα χθες ακροατές. Για παράδειγμα, η ΑΔΙΠΑ έβγαλε πόρισμα για τους ΟΣΔΑΜΕ, αλλά δεν τους το δίνει το πόρισμα. Γιατί δεν τους το δίνει το πόρισμα? Για ποιους δεν άκουσα? Για τους ΟΣΔΑΜΕ τότε με τις διαμαρτυρίες, εκδηλώσεις διαμαρτυρίες επί κορονοϊού κλπ. Με τον Νέαντα λέτε? Και με τον Νέαντα και με άλλες περιπτώσεις. Μπορεί η ΑΔΙΠΑ να μην δώσει το πόρισμα της στον ενδιαφερόμενο?
Δεν μπορώ να πω ότι το γνωρίζω το ζήτημα αυτό πλήρως. Θεωρώ ότι όμως, για να απαντήσω, ότι πρέπει να το δώσει. Διότι είναι δικαίωμα του και σε πρόσβαση στα έγγραφα. Ναι. Ότι έχει δικαίωμα να γνωρίσει και θα πρέπει να του δοθεί. Και το άλλο ερώτημα είναι ότι υπάρχει μια καταγγελία από το 19 για ρατσιστική συμπεριφορά. Λήφθηκαν οι συνεντεύξεις, αλλά ακόμα να υπάρξει απόφαση. Αργούν τόσο πολύ, καθυστερούν τόσο πολύ οι αποφάσεις. Καθυστερούν. Υπάρχει μια καθυστέρηση, αλλά σας είπα... Μιλάμε για 6 χρόνια, έτσι. Ναι, είναι και λόγω budget, είναι και λόγω του ότι δεν έχει την εξουσία η αρχή να αποφασίσει. Δηλαδή, η αρχή θα κάνει τη διαδικασία και την κάνει γρήγορα, στείλει στο Γενικό Εισαγγελέα. Αφού ο Γενικός Εισαγγελέας και εκείνος είναι υποστελεχωμένος, δεν έχει τα στελέχη. Μα είναι υποστελεχωμένοι ή είναι σκόπιμο υποστελεχωμένοι για να μην προχωρούν τα πράγματα? Τι να σας πω, εδώ στο δικαστήριο κάθε φορά που για να μπει μια έσταση, για να προχωρήσει μια υπόθεση, ζητά ο Γενικός Εισαγγελέας, οι δικηγόροι, 3, 4, 5 φορές χρόνο. Μπορεί να πιένει 1,5 χρόνο, 2 χρόνο για να κάνουν αυτό που προτάσει το δικαστήριο να κάνουμε, η δικονομία. Και δεν γίνεται. Διότι λόγω φόρτου εργασίας. Τι να σας πω, δεν είναι εκεί να γνωρίζω τι κάνει ο καθένας, αλλά εγώ μερικούς που γνωρίζω, βλέπω τους ανθρώπους ότι όντως είναι πτυμένοι. Δηλαδή δεν κάθονται και δεν κάνουν τίποτα. Για όνομα του. Καλά, είναι δικαιολογία να μην μπορεί να προχωρήσει η δικαιοσύνη σε αυτόν τον τόπο που υποθέτει? Κάναμε και μεταρρύθμιση της δικαιοσύνης και δώσαμε και εκατομμύρια, διότι είναι υποστελεχωμένη η Α υπηρεσία, η Β. Κυρία Ηλιάδη, αντιλαμβάνεστε σε ποια χώρα ζούμε? Είμαστε η χώρα που έχει το χαμηλότερο budget της δικαιοσύνης. Δηλαδή η Ουγκάντα δίνει περισσότερα. Μήπως και μας ξέφυγε κανένας γνωστός και μπει στο φυλακή? Αυτός είναι ο λόγος. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δηλαδή ο τρόπος που λειτουργούμε αυτό μας οδηγεί να σκεφτούμε αυτό το πράγμα. Να σας πω κάτι, κυρία Ηλιάδη. Γίνεται τα κατεχόμενα να έχουν σύστημα οπτικοϊχογράφησης δικών και εμείς να μην έχουμε να λειτουργούμε με στενοτυπίστριες. Ναι. Και να προσπαθείς στο δικαστήριο να αγορεύσεις και να σου λέει συνέχεια κύριε, πιο σιγά σε παρακαλώ. Ναι. Που υποτίθεται ότι μεταρρυθμίσαμε την απονομή δικαιοσύνης και δώσαμε εκατομμύρια. Δώσαμε εκατομμύρια και κάναμε μια τρύπα στο νερό. Ναι. Γίνεται η διαδικασία όπως έγινε του πριν. Ναι. Και έρχεται και μετά και περιμένεις μέχρι να πάρεις τη σειρά σου να δικαστείς. Ναι. Να λυθεί το πρόβλημα της δικαιοσύνης με την αλλαγή του νόμου ή με την αλλαγή της δικονομίας. Ένα άλλο σύστημα να πετύχει το πράγμα. Ωραία. Το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τον χρόνο. Ολοκληρώνοντας, τι χρειάζεται να γίνει ώστε αυτή η ανεξάρτητη αρχή να μπορεί να λειτουργήσει πιο δίκαια και πιο σωστά? Καταρχάς, αν κάποιος νομικός ζητώνει, δεν καταλαβαίνει πόσο είναι λυπής. Είναι ένας νόμος πολύ μικρός, χωρίς αυτά που πρέπει. Πρέπει η νομοθετική εξουσία να κάτσει να το δει λίγο το ζήτημα μαζί με τον Γενικό Εισαγγελέα και την ανεξάρτητη αρχή, να ακούσει τις εισηγήσεις τους και επιτέλους η κυβέρνηση, η εκάστοτε κυβέρνηση να διαθέσει budget για να μπορέσουν να διεκπαιρεώσουν το έργο τους σωστά. Δεν είναι δυνατόν. Είναι 3-4 άτομα οι οποίοι, ειλικρινά σας το λέω, δεν σας το λέω έτσι, πάντοτε λέω ότι όποιος μιλά δημόσια πρέπει να μιλά με ευθύνη και να λέει την αλήθεια για να μπορεί και ο κόσμος να διαμορφώνει τη γνώμη του. Αν πάτε στην ανεξάρτητη αρχή να δείτε, ας πούμε, τον Γιώργο Νόγκαράντον που δουλεύει εκεί, το γραμματέα τον υπεύθυνο, δεν φαίνεται που τους φαγγέλνουν τα. Ναι. Δηλαδή δυσκολεύεται να το δεις, που λέει ο λόγος. Ναι. Πρέπει να διαθέσει budget και να αποφασίσει η κυβέρνηση ότι πρέπει να στηρίξει αυτές τις. Ξέρετε, έχουμε την εντύπωση ότι μερικά πράγματα, όχι μερικά, πολλά πράγματα που έρχονται από την Ευρώπη, κάνουμε τα για να τα κάνουμε επειδή πρέπει. Δεν αντιλαμβανόμαστε την αναγκαιότητα τους και πόσο σοβαρά πράγματα είναι αυτά. Ναι. Κάμε το καλέ, ψήφισε έναν νόμο για μένα περάσει και δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Ναι. Αυτή είναι η νοοτροπία και είναι ενοχλητική. Όχι ενοχλητική, είναι κεντροπιαστική και εξευτελιστική και εξοργιστική. Έχετε απόλυτο δίκιο, όλοι πάμε λίγο πιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, θα τα ξαναπούμε κύριε Χρήστου. Καλημέρα, καλή συνέχεια.